Πολλές φορές η εξουσία μπορεί να περάσει σε άσχημα χέρια. Να εκμεταλλευτεί τους αδύναμους, τους καταφρονεμένους. Να πατήσει άλλες εξουσίες και δυνάμεις για να κυριαρχήσει. Κάποιος αντιστάθηκε. Ξεκίνησε σαν αίρεσης και τώρα έχει απλωθεί παντού, σαν ιός. Και σκοτώνει αιρέσεις και αιρετικούς. Ναι, τους πάντες. Μην του νεράσω. Άστα να πάνε. Τι είπατε? Ρασοφόρους. Καφέ ρε εσύ. Γύρω να πίσω στη δουλειά σου, αλλιώς δεν έχει μεροκάματα ρε. Ωραία. Έλα δώσ' του. Μπράβο φίλε. Η οικονομική κρίση χτυπάει την πόρτα του σπιτιού μου, τα παιδιά μου. Και αυτή η θρησκεία που υπόσχεται λεφτά, δουλειές. Δίνει και δουλειές. Πού είναι αυτή η θρησκεία? Πού μπορώ να τη βρω? Σε βρήκε αυτή, φίλε μου. Τιτάν βάρβαρε, είμαι το κεφάλαιο 1. Μπήκες παράνομα στην πρέλα. Ακολούθησέ μας. Δεν έγραφε απαγορεύεται, Ασπρούλη. Σήκω. Και πρέπει να περάσει από αυστηρό έλεγχο. Δώσε κι άλλο. Παραδίνομαι. Τάν, η φήμος προηγείται. Είσαι ο φόβος σκοτρόμος πολλών κρατών και επαρχιών. Αλλά σε θέλω ζωντανό. Αξίζεις πολλά. Ψάχνω το μελάμιο. Τον αρχηγό της αίρεσης του ειδόλου. Πού είναι?
Στα Τρίκαλα με τα ναρκωτικά. Πού είναι τώρα η θρησκεία σου να σε σώσει, Βία εσείς, βία κι εγώ. Με άφησε ελεύθερο. Χαίρετε. Δες έναν βάρβαρο. Κοιτάξτε τον βάρβαρο. Πόσο το. Κάτω τις αλυσίδες. Κοιτάξτε τον. Σήκω περιβόητη τα βάρβαρε. Τα χάλια σου έχεις. Και ποιος θα με σώσει? Η θρησκεία σου? Θα βάζω το κουράγιο σου. Με τόσο ξύλο και το παίζεις ακόμα επαναστάτης. Βάρβαρος. Μάρα όσο θες. Αν με σκοτώσεις, θα γίνω πιο δυνατός. Νομίζω ότι είσαι σκληρός. Μπορώ να σου κάνω πιο σκληρά πράγματα για να λυγίσεις. Για να πιστέψω στη θρησκεία. Νομίζεις ότι πιστεύω κάπου? Ο λαός πιστεύει. Εγώ όχι. Εγώ εισπράττω χρήμα, εξουσία. Και ο σκοπός μου είναι η συντριβή του Τιτάν. Αυτό θα με κάνει παντοδύναμο. Σήκω. Πρέπει να σταθείς στα πόδια σου. Ο Μελάνιος σε χρειάζεται. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Σήκω. Σήκω. Σε κοιμήσου. Τριφώνη. Με έσωσες. Έχω τα χάλια μου,
Πρέπει να πάω πίσω να βρω το Μελάνιο. Το κυνηγάει η θρησκεία. Τριφώνη, το ξέρω ότι είναι δύσκολο, ότι είναι πολύ, αλλά πρέπει να πάω. Τι συμβαίνει με αυτή τη θρησκεία? Κυνηγάει και εμένα. Θα είναι μεγάλη ευκαιρία για να δείξει την υπεροχή του στον κόσμο. Θα σκοτώσω τον Αμβρόσιο και θα σώσω το Μελάνιο. Δεν θέλω να σε μπλέξω. Εντάξει, θα χρειαστώ όμως ένα σπαθί. Ποια είσαι? Είμαι η Άφθονη. Εσείς? Εγώ με Τιτάν. Αυτός είναι ο Τριφώνης. Για πού το βάλες? Είσαι Αμαζόνα? Θα ήθελα πολύ να γίνω. Ήμουν απόρνη. Απέκτησα περιουσία. Τώρα ελεύθερη. Εμείς πάμε να επιτεθούμε στο στρατό του δόγματος. Σε όλους ή στους μισούς? Θες να έρθεις να μας βοηθήσεις? Θα χρειαστούμε και ένα έξτρα σπαθί μαζί μας. Να αποδείξεις και πόσο Αμαζόνα είσαι. Πόσο τρελή είμαι μήπως? Έβγαλες λεφτά από το επάγγελμά σου? Τι να το κάνεις, με την οικονομική κρίση και τους φόρους, ό,τι δούλεψα το ξαναπλήρωσα. Ήρθε και η θρησκεία μετά. Τι να πεις, στο όνομα των Θεών έχουν γίνει τα μεγαλύτερα εγκλήματα. Το κάστρο του Τρικάλου. Εκεί είναι ο Μελάνιος. Τα κουτούλια είναι από πίσω. Πάμε! Περίμενε. Έχω τρόπο να μπούμε. Πάω να βρω το Μελάνιο. Τι κάνεις εσύ εδώ? Ήρθα να σε σώσω. Σε περίμενα, Τιτάν. Θέλω το σπαθί μου, Αμβρόσιε. Το ήξερα όταν το έβαζες κάτω, Τιτάν. Θέλω τη συντριβή σου. Δεν θα πάρεις τίποτα από μένα, τύρανε. Ήρθα για το φίλο μου και το σπαθί μου. Πρέπει να εξοντώσω τις αιρέσεις, Τιτάν. Και με τη συνεργασία των πόλων κρατών θα τα καταφέρω. Σε συνεργασία, συλλογική εξόντωση. Η θρησκεία είναι το όπιο του λαού. Αρκετά. Θέλω το σπαθί μου. Νομίζεις ότι σκοτώνοντάς με θα με νικήσεις?
μαγισμένος. Αφού άλλοι τόσοι σαν και εμένα. Είμαι έτοιμος για όλους σας. Μάχομαι και θα μάχομαι για πάντα κόντρα σε ό,τι καταπατεί την ελευθερία του ανθρώπου.